Περιστέρι Αττικής. Μεσαία ψισταριά με φούρνο κυκλοθερμικό από κάτω, πάγου και νεροχύτη. Στα μέτρα του κύριο Γιάννη εδώ. 9 μικρά σουβλάκια και σχάρα δίπλα, περιστρεφόμενη σχάρα, μια ψισταριά για ένα αρνί και 2 κοκορέτσια ταυτόχρονα, αλλά και 9 μικρές σούβλες. Εδώ είμαστε. Πρώτη δοκιμή. Χαιρετίσματα από όλη την παρέα, κύριε Γιώργο.